Έχω αρχίσει και παίζω λίγο παράλληλα με τους Bucks κανονικά στο NBA. Το παιχνίδι που θα δείτε τώρα είναι το παιχνίδι εναντίον των Los Angeles Lakers. Derby στην πραγματικότητα. Σίγουρα, περιμένει πολλοί κόσμος να δει την κόντρα Γιάννη και LeBron. Λογικά θα είναι derby και στο σημερινό επεισόδιο του My Career του Καρέτσου. Τι να πω, απλά πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Ξέρω ότι τον τελευταίο καιρό δεν ήμουν πολύ πιστός στο ραντεβού της Παρασκευής. Έχασα κάποιες Παρασκευές. Κάποιοι με ρωτάτε, μου στέλνετε μηνύματα, τι γίνεται και τα σχετικά. Παιδιά, εντάξει. Αυτό που κάνω, το κάνω για να περνάμε καλά. Την έφαγα. Κάποιες φορές δεν προλαβαίνω. Ελπίζω από εδώ και πέρα να είμαι λίγο πιο σταθερός. Αν και το πρόβλημα είναι ότι δεν βρίσκω χρόνο κυρίως να παίξω περισσότερα παιχνίδια μέσα στην χρονιά. Τι έκανα ο Μίτσος, το χάσαμε. Να παίξω δηλαδή παιχνίδια χωρίς να με βλέπετε, για να προχωράω τη χρονιά, γιατί τώρα δεν έχουν όλα τα παιχνίδια την ίδια σημασία και την ίδια αξία. Τώρα αυτό είναι ένα derby με τους Lakers. Θα προσπαθήσω να το προχωρήσω το παιχνίδι offline και να δείτε match καλή ώρα, καλά match, καλά παιχνίδια. Ούτως ή άλλως υπάρχουν και άλλα άγχη αυτή την περίοδο τώρα, ούτως ή άλλως με τους κορονοϊούς και αυτά. Πρέπει να προσθέσουμε λίγο περισσότερο. Πρέπει να κλειστώ και εγώ λίγο περισσότερο στο σπίτι και να παίζουμε παιχνίδια. Όπως και να έχει, πάμε να δούμε το συγκεκριμένο ματσάκι. Match που έχει μέσα LeBron, έχει προβάλλει τον LeBron, αλλά δεν ήταν τρίποντο τελικά. Έλα! Έλα, μπράβο. Μην το χάσεις. Όπο, τούμπλο έκανε όμως. Ο Λόπες δεν κατάφερε. Έχουμε Davis, έχουμε Γιάννη, έχουμε Καρέτσο. Τα rebound, παιδιά, τα rebound. Τα rebound. Δύσκολο. Μας εκτός έδρας ήταν και στην πραγματικότητα δύσκολο. Οι Lakers, οι Bucks, οι οποίοι χάσανε ένα match μέσα στην εβδομάδα που μας πέρασε. Και αυτό το match που είναι εκτός έδρας με τους Lakers που είναι πρώτοι στη Δύση, στην πραγματικότητα. Θα έχει μεγάλη αξία. Όπως και να έχει, εμείς παίζουμε. Καλώς έχει 30 πόντους, 12,5 ασίστ και 3 κλεψίματα. Με πρώτος ασίστ, πρώτος στα κλεψίματα. Πρώτος και στα φάουλ, νομίζω. Βλέπουμε ότι παλεύουμε πολύ για την στην άμυνα. Έλα, Γιάννη. Πάλι την έφαγα, ρε. Δεύτερη τάπα που τρώω. Ω, τι του βλένε αυτά που ρίχνω, ρε. Τα έχω σπάσει, τα έχω σπάσει. Όχι! Δεν ξεκινήσαμε καλά. Λογικό είναι το time out. Πάμε ξύλο, εγώ δεν έχω ξεκινήσει καλά. Με έχουν επηρεάσει και τα μάτς που παίζω και στο αυτό το εύκολο το επίπεδο που είναι πολύ εύκολο και τώρα έχω καιρό να παίξω κανονικό ματσάκι. Έλα να δούμε τι θα κάνουμε. Έλα Γιάννη, πέρασε το να τον έχεις. Όχι ρε πούστη, την πάτησα απ' έξω, πολλά δουλειά έκανε το προσπέρασμα. While most players can dominate with their scoring ability, he has done it with his passing. No doubt that he has the catalyst for the offense. And when players are cutting or moving to open space, he is done it. Now, here's the... Oh! Όχι, τον τάποσα. Δεν είμαι σίγουρος. Ωραία πάσα, τον ξεχάσαν τον Μπλέτσο, ευτυχώς. Φύγανε όλοι, μπερδευτήκανε, βγήκε ο φυγιασμός. Γιατί γράφει 12,2. Ενώ πριν έλεγε το 15, ίσως να μετράει και αυτό το μάτς. Λεμπρόν, παιδιά, 35 χρονών, μαντράχαλος.
Και κοίτα πως παίζει και στο παιχνίδι και στην πραγματικότητα. Το είπε και ο Γιάννης. Βλέπεις τον LeBron στα 35, εντάξει, λες Παναγία μου τι κάνει. Ναι, οκ, okay, χρειάζεται καλούς παίχτες γύρω του, αλλά ρε παιδιά, δεν υπάρχουν πολλοί 35άρδες που να κάνουν τέτοια πράγματα, έτσι, ό,τι και να λέμε. Κοίτα, το βάλε, ρε! Πόσους πόντους έχει βάλει. This is the kind of start they were hoping for. Oh, πάλι! Σβήσε τα φώτα εδώ, τύπος τρελά, έτσι. Μας έχει σκίσει ο Ντέιβις. Αχ! Μαλάκα, τι γίνεται. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Χάνουμε πολύ νωρίς. Πάρα πολύ. Είμαστε πολύ βιαστικοί. Φοβάμαι τον Ντέιβις εγώ. Ο οποίος συνεχίζει να ταπώνει όποιον πάει προς τα μέσα. Έχει σβήσει τα φώτα, ρε. Άντε πάμε. Όχι πάλι στον Λόπες. Δικό σου, Μπλέτσο. Κακό σου. Χωρίς φάουλ εκεί πέρα, ρε παιδιά. Δεν έχουμε ξεκινήσει καλά. Έχουμε σκοράρει 6 πόντους μόλις 4 λεπτάκια. Είναι δυνατόν. Και αμυνά μας τρίπια. 11 πόντους από την αρχή. Άντε, μπράβο, πάρε και κανένα φάουλ, ρε Μίτσο. Πρέπει να μπω μέσα, δεν μπορώ να το φοβάμαι συνέχεια. Τι να κάνουμε τώρα. Έχω και 5 rebound μέσα τώρα, Εντάξει, έχει πολύ μέλλον το παιχνίδι. Ακόμα ξεκίνησαν δυνατά, παίζουν και εντός έδρας οι Lakers. Δεν μπορώ σε αυτό το μάτι να δοκιμάσω να παίξω. Είναι πολύ καλή ομάδα για να παίξω full screen. Κοίτα εδώ, ρε φίλε. Πρέπει να πάει ο Γιάννης υποχρεωτικά σε αυτό, ναι. Όχι, δεν πέρασε ούτε αυτή η πάσα. Τα έχω σπάσει. He kicks it to Davis. In the corner it's James. And the officials call for a 3-second violation. Τον μπέρδεψε αυτό, ναι, και κερδίσαμε την άμυνα. Ρούκι, καλά, εντάξει, ναι. Θα βρούμε λίγο ρυθμό στην επίθεση. He's in the top spot right now, and the hardware could be his. And there's no more deserving candidate. Έλα, Γιάννη μου, από κάτω την πήρες. Κάν' το, ρε. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Άντε, μπράβο. Άντε, μπράβο. Για να δοκιμάσω λίγο πίεση όλο το γήπεδο. Να πιέσει λίγο εκεί πέρα ο Μπλέτσο, το Ρόντο. Ο Τζέμις μέχρι τώρα μας έχει κάνει σουρωτήρι στην επίθεσή του και αντίστοιχα ο Ντέιβις μας έχει σταματήσει παντού στην άμυνά του. Τι βάζει, ρε φίλε! Μαλάκα, τι βάζει! Μέχρι στα 7 έχει, λέει. Το χάσε ο Γιάννης. So Los Angeles will take it the other way. Εντάξει, ρε μαλάκα. Να τα βάλεις όλα, έλεος δηλαδή. Μη σταμάτησε αυτός όμως, Δώσ' την πάσα, δώσ' την πάσα! Εντάξει, δεν πειράζει. Κερδισμένο φάουλ, έστω. Όχι, αρχίσανε αλλαγές, να δούμε που θα γυρίσουμε τώρα. Θεέ μου, αυτό είναι το πρόβλημα. 21-38! Δεν έχουμε. Φάουλ! Δεν έχουμε καμία ελπίδα. Χάνουμε 17 πόντους ήδη. Πολύ κακό πρώτο 11 λεπτό του παιχνιδιού. Δεν έχουμε ελπίδα, πρέπει να πιέσουμε. Μαγκή και Κάζινς, τι. Εντάξει, δεν μπορεί να τα βάζεις όλα, ρε φίλε. Έλα! Άντε πάμε! Έλα, άμυνα! Άμυνα!
Και ο Γιάννης μόνο 6 πόντους, δηλαδή και αυτό πρόβλημα. Και εγώ 6 πόντους. Αχ, καλή άμυνα, μπράβο. Και άλλο rebound από τον Μίτσο. Βάλ το ρε! Μπράβο ρε, ήρθε ο Μάριο, ωραία. Έστω, ξαναμειώσαμε τους 11. Όσο ήταν στο, το άφη, όταν το άφησα. Μεγάλα δύο καλές άμυνες. Πρέπει να πιέσουμε πάρα πολύ στην άμυνα, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο να κάνω και ένα σχόλιο τώρα το βίντεο, προφανώς το γράφω Παρασκευή πρωί. Είδα τον Παναθηναϊκό χθες το βράδυ και παρόλο που δεν είμαι Παναθηναϊκός, είμαι Ολυμπιακός, απογοητεύτηκα πραγματικά. Δεν ξέρω τι έχουν πάθει τα παιδιά. Αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση είναι ότι δεν φανήκανε σχεδόν σε κανένα σημείο του παιχνιδιού να πιστεύουν ότι μπορούν να το γυρίσουν χωρίς να είναι η Τσεσεκά των παραλθόντων χρόνων. Έτσι. Είναι καινούργια ομάδα, δεν είναι η γνωστή Τσεσεκά. Και χάσαν πολύ εύκολα, το οποίο σημαίνει με αυτές τις ήττες κινδυνεύει ο Παναθηναϊκός. Είναι τυχερός γιατί χάνουν και οι υπόλοιποι που είναι από κάτω. Αλλά έχει αρχίσει να μπλέκει η κατάσταση τώρα με 6 ήττες στα τελευταία 7 παιχνίδια. Ο Ολυμπιακός έχει δείξει να αλλάζει λίγο το τσιπάκι του με τις καινούριες προσθήκες και την αλλαγή του προπονητή. Βασικά φαίνεται να υπάρχει μια συγκεκριμένη επιλογή, πίεση στην άμυνα όσο περισσότερο γίνεται και παρόλο που στα τελευταία μάτς είναι και χωρίς Μιλουτίνοφ και πολύ και τώρα χωρίς Σπανούλη, έχει βρει ένα σχετικά καλό ρυθμό, απλά είναι πολύ πίσω, δεν ξέρω αν θα καταφέρει να περάσει play-off. Το σημερινό παιχνίδι με την ΕΦΕΣ θα δείξει και τι πραγματικά τι μπορεί να κάνει, γιατί η ΕΦΕΣ κερδίζει τόσο καιρό, λείπουνε παίχτες, δεν λείπουνε παίχτες, κερδίζει απλά συνέχεια. Ωραία πάσα στο Γιάννη, τέλεια. Τέλεια κύλησε. Θα είναι ενδιαφέρον το ματσάκι. Το καλό είναι ότι όλοι εκεί πέρα οι υπόλοιποι που είναι κάτω από τον Παναθηναϊκό, ακόμα και η Φενέρ, όλοι αυτή τη στιγμή δεν δείχνουν να είναι κανείς σε πραγματικό καλό ρυθμό και να πεις ότι θα κερδίσει κάποιος συνεχόμενα παιχνίδια και θα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει για να για να πάρει την πρόκριση. Χάνουν όλοι τώρα, χθες έχασε τώρα Ωραία μην έπαιξανε φίλε. Έχασε Ζαλγκίνης από την Zenit που ουσιαστικά τα πραγματικά μεγάλες της νίκης ήταν οι δύο με τον Ολυμπιακό, έτσι. Ωραία άμυνα. Το rebound, παιδιά. Το έβαλε, ρε. 15 πόντους είχε ο Cousins, ρε. Μπράβο, Μίτσο, πήρα το φάουλ, έστω. Με το σπάσιμο. Έστω, πάμε. Και φωνάζετε, ρε. Η επόμενη εβδομάδα νομίζω είναι κομβική και για τον Ολυμπιακό και για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός παίζει εκτός έδρας με την Φενέρ. Ένα παιχνίδι που μπορεί να τον φέρει κάτω τη Φενέρ και με μειονέκτημα στην ισοβαθμία. Και ο Ολυμπιακός με τη Ρεάλ στο Σεφ, νομίζω. Το οποίο επίσης είναι πολύ ενδιαφέρον σαν match-up με την έννοια ότι η Ρεάλ τον τελευταίο καιρό δεν παίζει καλά γιατί λείπουν πάρα πολλοί παίχτες της. Και ο Ολυμπιακός το χρειάζεται αυτή τη νίκη. Οπότε θα δούμε. Ωραία, σταματήσουμε λίγο την πίεση όλο το γήπεδο γιατί μας εδώ το έχουν σπάσει το ζων. Σταμάτησα. Μπράβο, το rebound ρε Γιάννη. Davis kicks to Green. Εντάξει, το rebound. Το rebound, ωραία. Αυτό είναι. Φοβερή πάσα στο Γιάννη, ευνηδιασμός, γρήγορα, τέλεια. Έχω 10 πόντους με 25% στα σούτε, αλλά 5 rebound, 5 assist και μειώσαμε στους 8. Δεν τα παρατάμε. Έλα μωρέ, τι έβαλε τώρα. Every ounce of strength to muscle that shot in.
Κάρφασε, Γιάννη! Πάρα και το φάουλ, ρε φίλε. Σημάζεψε άλλους πάνω, μωρό ήταν αυτό. That's how you get your team back into it. And here's Caldwell Pope. He brings it up for Los Angeles. 8-point game. Καλή άμυνα. Brown against Green. Here's Davis. Καλή άμυνα, ρε παιδιά. Μπράβο, πάρ' το rebound. Σωστός. Έλα. Γιάννη, κάρβασε. Ναι, ρε φίλε, τρελό comeback. Μειώσαμε στους 6. Από τους πόσους, 17, 19, πόσο ήτανε, όταν έπεσε αυσά. Άντε μπράβο, άντε μπράβο. Τι είναι αυτά τα παιδάκια ρε, δεν τρέπεστε. Εν μεταξύ βλέπω και το γεμάτο γήπεδο εδώ πέρα στο παιχνίδι. Τώρα δεις άμα συνεχιστεί και όλη αυτή η φάση με τον κορονοϊό και στην Ευρωλίγκα και στο NBA. Βλέπω να παίζουν σε άδεια γήπεδα, εντάξει. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει σε τέτοιες φάσεις, με την έννοια ότι κάποιος θα τιμωρείται, δεν ξέρω και εγώ τι. Φοβήθηκα λίγο, αλλά αφού ήταν πιο εύκολο να το δώσω στο Γιάννη που θα ήταν από πίσω. Βγήκε ο ευνηδιασμός. Ήδη έγινε πρώτο παιχνίδι κυκλισμένων των θεριών μέσα στην εβδομάδα, με την Αρμάνη. Όλοι πρέπει να προστατεύονται και ειδικά τα γήπεδα είναι... Μαζεύεται πολλοίς κόσμος. Ωραία άμυνα, ωραία άμυνα. Μπράβο, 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 μπράβο. Ακόμα μια καλή άμυνα. Εξαιρετικά, έσφιξε η άμυνα. Έχει πέσει το σκοράρισμα. Πάλι φάουλ, ναι! Εντάξει, δεν μπορώ να... Α, από αλλού το πήρα, ευτυχώς. Γιατί μάλλον την έφαγα τελικά την τάπα εκεί πέρα. Τουλάχιστον... Όχι, δεν βαλά. Όλες οι βολές μέσα. Σκοράρω μόνο με βολές από ό,τι φαίνεται. Αλλά έχω παίξει καλά στο δεύτερο quarter, μια αλήθεια. Μειώσαμε στους 2 πόντους. Έχω αυξήσει το take over μου εκεί πέρα. Μια χαρά, μια χαρά. Μα δεν θα μπαίνουν όλα μέσα, χωρίς τον Λεμπρόν αυτή... Άρε, πού στην πάει το takeover μου. Α! Καλή άμυνα. Τουλάχιστον δεν το έφαγα. Κάντε ρε Γιάννη. Και γιατί έκανες δύο προσπίσεις, σήκω από εκεί κάτω ρε φίλε. Έχει φτάσει στους 20 πόντους από το κούμπο. Καλά είναι. Έλα πάμε. Δεν νόμιζα τσεκιά, ας μείνω εγώ εδώ καλύτερα. Σοφαρίσαμε πριν, ε. Πάλι εύκολο το κάνω. Όχι ρε! Όχι ρε, πάλι δεύτερη φορά. Ρε Γιάννη. Α, έκλειψα. Ω, το boost με πήρε χαμπάρι. Το κατάλαβα αυτή τη φορά. Ωραία. Κλέψιμο στο κλέψιμο. Τώρα όμως δεν γίνεται να το χάσεις. Μπράβο ρε Γιάννη. Τον έχω αυτόν εκεί πέρα να του δίνω την μπάλα συνέχεια. Εντάξει, οι άλλοι έχουν τον Λεμπρόν, εμείς έχουμε τον Γιάννη. Γιάννη μου! Ισοφαρίσαμε, γυρίσαμε με το μείον 17. Εξαιρετικά. Έσφιξε λίγο η άμυνα. Ωραία! Μα δεν το βγαίνει κανείς, δεν. Τέλεια! Περάσαμε μπροστά! Μπράβο, παιδιά μου, μπράβο! Καλή άμεση στον Caldwell Pope. Το ριμπάνο, ο Γιάννης το εξασφαλίζει. Και φεύγουμε στον ευνηδιασμό πάλι. Κι άλλο φάουλ, τρίτο φάουλ του Davis. Όλα τα έχει πάρει ο Μίτσος. Τρώει δυστάμπωστα, αλλά δεν φοβάται. Συνεχίζει εκεί με το κεφάλι κάτω. Βέβαια, από ό,τι έχω καταλάβει. Να, γύρισε ο Λεμπρόν. Άργησε βέβαια. Ωραία.
Ποιος το μαρκάρει, ο Κόρβερ. Νομίζω ότι χειρότερο θα μπορούσε να είναι κάτι τέτοιο. Εντάξει. Το χάσε όμως. Κάν' το! Δεν πρόλαβα. Τέλειο πρώτο ημίχρονο τελικά. Τέλειο δεύτερο quarter από την στιγμή που επέστρεψα. Τα καταφέραμε εξαιρετικά. Για πάμε για το δεύτερο ημίχρονο σιγά σιγά. Αντετοκούμπο. Και εγώ καλά τα πάω ρε παιδιά, όχι μόνο Αντετοκούμπο. Αρχίσαμε. Εντάξει, κουράστηκε όμως ο Μπάρμπα. Ο Γιάννης τρέχει ασταμάτητα φίλε. Εγώ δεν κάνω τίποτα άλλο, πάρω την πρώτη πάσα και όπως φεύγουμε μπροστά, αυτό είναι το παιχνίδι μας. Εφνιδιασμός, ο Γιάννης φεύγει πρώτος εκεί πέρα. Σχεδόν πάντα. Θα βάλω όλα μαζεμένα στην αρχή. Γιάννη, δικό σου. Βάλτο και αυτό. Αχ! Δεν πειράζει. Έπρεπε να μπει και αυτό. Αλλά δεν μπήκε. Σειράζουν να βγάλουν εφηβιασμό. Μόνο 4 πόντους είχε ο Κάιλ Κούσμα. Βάλε κάτι ρε Μίτσο. Θα έχω σπάσει στην επίθεση. Φάουλ! Μόνο με βολές σκοράρω. Πόσες έχω. Πρέπει να έχω 10 βολές, ε. 12. Τίποτα, δεν έχω βάλει. Έχω βάλει 3 καλάθια, έχω βάλει κιόλα. 2. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ κοντά στο triple double. Για μας μπάλα, ωραία. Πάμε. Το έχουμε γυρίσει καλά καλά το παιχνίδι τώρα. And his contribution to his team offensively cannot be understated. He is always leading the way for them with his ability to put up points. Out to the wing. Κακή επίθεση αυτή, καθυστερήσαμε πάρα πολύ. Ναι, αλλά έδωσα σωστά. Όχι, ρε φίλε. Δεν βγήκε αυτή η επίθεση. Καθυστερήσαμε. Καλή ήταν η πάσα εκεί πέρα που δώσαμε στο Γιάννη, αλλά την έχασε. Έλα, πάμε. Όχι, ρε φίλε. Ευτυχώς το χάσα. Φού, ρε πούστη. Να κάνουμε μόνο τα μοναδικά μας. 5 πόντους έχει μόνο και 6 τάπες βέβαια. Στην άμυνα έχει δώσει ρεσιτάλ. Δεν έχει σκοράρει ιδιαίτερα, αλλά έχει σκοράρει ο Cousins, ο οποίος είχε... Άντε, μπράβο, τα κατάφερα επιτέλους! Τρίτο καλά μετά από 10 προσπάθειες. Να σου πω την αλήθεια, με αυτούς μπορώ να πιέσω λίγο. Έτσι, μπράβο, βοήθειες κάτω καλά, θα rebound γάμω την τρέλα μου. Φύγαμε. Ω, με ξεχάσανε. Μπράβο ρε Μίτσο, άντε μπράβο. Εντάξει. Πήραμε κεφάλι, πολύ εύκολα τελικά. Το γυρίσαμε το μάσκ, ξεκίνησαμε πολύ άσχημα. Προφανώς μας πίεσε λίγο και η κερκίδα. Αλλά τώρα είμαστε στο συν 8. Γινόντας μια διαφορά 17 ποντών. Ή 19, δεν είμαι σίγουρος. Αυτά που έβαλε όλα μαζεμένα στο πρώτο quarter ο LeBron. Βάλ το ρε Μίτσο καλά και φάουλ. Φαντάζομαι δεν με πρόλαβε ούτε ο LeBron. Φαντάζομαι πόσο γρήγορος είναι. Πολλές βολές ο Μίτσος, πολλές βολές. Πολλά κερδισμένα φάουλ. Εξαιρετικός. Μπορεί να χάνει κάποια σούτα, αλλά κερδίζει τα φάουλ. Πόσο 14 βολές έχω. Πάω για ρεκόρ, ας πούμε. Διαφορά στους 10. Έχουμε παίξει φοβερές άμυνες. Έχουν κολλήσει τελείως η επίθεση των Lakers. Δεν μπαίνει τίποτα μέσα. Επειδή κάποιοι που σας μπορεί να είστε καινούργοι στο κανάλι, πάντα παίζω Hall of Fame από την αρχή τη σεζόν. Εντάξει. Λέτε το πω στο εύκολο. Όχι, με έβγαλε. Όχι, τώρα κάτσε να δούμε τι θα γίνει τώρα που με έβγαλε. Γιατί αυτό είναι που φοβάμαι πάντα κάθε φορά. Είδες πάνε 10 πόντι διαφορά στους 2. Ω, με πρόλαβε ρε!
Δεν έχω πάει πέντε τάπες. Ωραία πάσα στον Κόνατον. Βάλ το μωρέ, μόνος σου είσαι, καλός είσαι. Καλιά μήνα. Ποιος έκανε φάουλ, Λιάσοβα. Ποιος είναι αυτός εδώ. Ο Χάουαρντ είναι ο Σούπερμαν. Τι μαλλί είναι αυτό, δεν έχεις αντίχτη και μαλλί. Άντε, μπράβο. Αυτό είναι. Άντε λίγο να τρέξουμε. Α, έλα μωρέ φάουλ τώρα, τάπα ήταν αυτό εκεί πάνω. Φαντάζομαι ότι θα έρθει κάποιος από πίσω, αλλά λείπει ο Γιάννης. Τώρα γύρισε. Γκαρμπάκι έγινε πάλι ξανά, έτσι. Όλα γίνανε όσο... Γιάννη μου! Όχι ρε φίλε, δεν πέρασε πάλι πάσα. Έχουν ευκαιρία να περάσουμε μπροστά. Καρούσο! Το χάσε όμως, ο Γιάννης παίρνει το rebound και φεύγουμε στον εμφυδιασμό εμείς τώρα. Τους έμπλεξα, το βαλά πάλι συν 3 για την ομάδα. Για να δούμε τώρα τι θα κάνουμε στο τελευταίο δεκάλεπτο που πλησιάζει, το τελευταίο 12 λεπτά του αγώνα. Εκεί κάποιος. Ωραία. Καλή άμυνα, καλή άμυνα. Α! Όχι φάουλ μωρέ πάλι. Ένα κερδισμένο σήμερα, το έχασε. 9 assist όμως έχει, από το All-Star Game, όχι το κοιτάσμα. Και οι δύο ομάδες είναι στον πόντζ για αυτό το τελευταίο 1,5 λεπτό, τα τελευταία 90 παρακάτι δευτερόλεπτα, που τους περνάει όλος. Ωραία, γίνανε οι υπόλοιπες κινήσεις και αδειάσαν τη ρακέτα για τον Μίτσο, ο οποίος βρίσκεται το κενό και μετά το πρώτο κακό δεκάλεπτο κοντεύει. Όχι, είναι τέταρτο φάουλ, με βγάλεις έξω. Πάλι βολές. Κακό ήταν αυτό. Φτάνουν 28 πόντους. Μπράβο, πάλι κερδισμένος. Κερδισμένος, πώς πάντων. Α! Έχασε ο Γιάννης. Πρέπει να προσέχουμε τα φάουλ τώρα όμως, ε. Έκανα δύο μαζεμένα. Πρέπει να προσέξω τις προσπάθειές μου για το κλέψιμο. Τώρα εγώ είμαι με λάθος παίχτη εκεί. Κάποιος εδώ! Τι να κάνω, ούτε φάουλ μπορώ να κάνω, ούτε τίποτα. Ο βάλεις για τη γωνία. Το βάλε το τρίποντο ο Γιάνναρος! Ναι! Μια φορά πάλι στους τέσσερις. Ο Μιτσάρας κάνει άνω κάτω την άμυνα. Τον Lakers τρέχοντας με την μπάλα πέρα εδώ σαν τον τρελό. Ωραία άμυνα. Μόνος το κούσμα όμως. Rebound. Okay. Φύγαμε. Δεν βγήκε φυγιάσμος. Έλα. Όχι ρε φίλε. Άργησε να το δώσω. Αχ, δεν πήρε ο Γιάννης. Καλή άμυνα. Στο συν 4, πάμε για το τελευταίο και πιο... Τελευταίο κόρτο και πιο σημαντικό. Δεν είναι όλα σημαντικά, αλλά είναι το τελευταίο. Που μετά δεν έχεις χρόνο να... Κοίτα πόσες φανέλες έχουν αποσύρει. Και φυσικά του Μπράιν, ο οποίος... Ω, το χασά. Δεν τόσο εύκολο. Bad shot selection, γιατί ρε. Πάρτε το rebound μας, έχουν σκίσει ώρες όλων τα επιθετικά rebound ρε φίλε. Κινείται παράλληλα με το screen ο Μίτσος και δεν προλαβαίνει κανείς τα πόδια. Το πήρε πολύ ψηλά, βγήκε αναγκαστικά ο center έξω, κανείς άλλος δεν ήρθε για βοήθεια. Άδεια στη ρακέτα και ο Μιτσάρας θα είναι στους 30 πόντους.
σε ένα παιχνίδι που στην αρχή του δεν φαινόταν ότι θα μπορούσε να καταφέρει κάτι τέτοιο. Και 13 assist και 8 rebound. Έχω πολύ στα rebound, να κάνω ό,τι βλάμπη θέλουμε. Άντε. Και τις assist έβαλα μαζεμένες στην αρχή, μετά άρχισα να σκοράρω. Φέτοσα. Για πάμε, πάμε. Πάμε, πάμε. Έλα ρε, προχώρα το από τόση ώρα του, γιατί μου δείχνεις φιλάθλους. Πρέπει να βάλουν ένα patch στο παιχνίδι και να είναι όλοι φιλάθλοι με mask. Άγιες, δεν πρέπει να αστειευόμαστε με αυτά, αλλά έτσι όπως τους είδα θα είχε πολύ πλάκα. Έλα ρε, προχώρα το. Κοίτα εδώ, δεν με αφήνει να το προχωρήσω, ρε. Ρε. Τι έγινε, κόλλησε. Α, τέλος. Δεν έχει ξανατύχει αυτό. Έπρεπε να περιμένουμε να περάσει όλο το time out. Ένα τον πιέσω. Γεια σας, μακάρι τον Davis. Καλή άμυνα. Πού πήρε το rebound από τα χέρια. Όχι ρε φίλε, τι κάναμε εκεί πέρα. Τι βλακία, Θεέ μου. Δεν είναι το λάθος. Back to Rondo. Pass to Howard. Bledsoe against Kuzma. Πάει ο Ρόντο κάπου από το καλάθι, λες και είναι center. Καλή άμυνα. Όχι ρε, έφαγα την προσποίηση, μην το βάλεις, σε παρακαλώ. Έφυγα! Μπράβο, Μίτσο! Ωραία ήταν, το φοβήθηκα το φάω. Πιέζουμε σε όλο το γήπεδο, κλασικά, ωραία. Όμορφα. Πιέζει να εκεί πέρα να πιέζει αυτή η μαχητική πάσα, ρε φίλε. Καθυστέρησαμε όμως πάρα πολύ την επίθεση του. 12-10 δευτερόλεπτα μένουν τώρα και δεν έχουν προλάβει καν να την οργανώσουν. Όχι φάουλ, Μίτσο, λίγο μακριά, λίγο. Άμα κλέψουμε, κλέψαμε. Ωραία άμυνα. Πάει για το rebound γιατί ο Γιάννης λείπει. Το έβαλε ρε. Τι έβαλε ρε φίλε. Υποποίησε το τέλος του χρόνου από τον Αντετοκούμπο με τον Γιάννη μπροστά του και το έβαλε ο τύπος. Στους 4 πόντους διαφορά παραμένει. Ένα τώρα θα με αφήσει να το περάσω το time out. Γιατί άμα είναι να περνάμε τα λεπτά έτσι με τα time out. Τώρα με άφησε. Λίγε ο Λεμπρόν για τα τελευταία 7:50 του παιχνιδιού. Oh, το χάσα. Φοβήθηκα πάλι εκεί πέρα. Ναι, αλλά... Φοβήθηκα πάλι. Αλλά βγήκα μόνος μου εκεί και το έβαλα. Μπράβο, αφού δεν με ακολούθησε κανείς, θα το μπουνίσω. Τα κάνω ρε φίλε. Στους 7 η διαφορά. Μετά το κλέψιμο. Κοίτα. Οχ, αλλάξαμε. Μπράβο όμως, Αυτό να πάει ο Γιάννης, ο Αντετοκούμπο μέσα. Τρεις φορές να πάω εγώ. Φάουλ από τον Ντέιβις, τέταρτο. Παραλίγο να φάω μια τάπα ακόμα. Νομίζω ότι έχει κάνει 4 τάπες και 4 φάουλ. Όχι ρε, χάσαμε την βολή, γάμο, την τρέλα μου. And just about 3 minutes through the fourth quarter here, Lakers trail by 8. LeBron kicks to Green. Έλα πάμε. Διαφορά έχει πάει σε 8 πάλι. Outside Rondo. Σε αυτόν μπορώ να έχω το αφήνω χώρο. Shot clock at 6. Μα αυτό! Ωραία! Είδες, ωραία το κάνω αυτό. Και πηγαίνει ο Rondo, δηλαδή παίρνει την επίθεση ο Rondo. Προς τα μέσα, πάνω στον Lopez. Καλή είναι η άμυνα που βγάζουμε, δηλαδή. Χωρίς φάουλ. Χωρίς φάουλ. Τελείωσε. Το βάλε, ρε. Και δεύτερο buzzer beater. 4 πόντι μετά από πολύ καλές άμυνες του Milwaukee. Αλεούπ μέσα. Πιέζουμε. Ωραίο ήταν αυτό. Μπορεί να το κάναμε εμείς, αλλά ήταν πολύ ωραίο.
that exceptional feel for when one of his guys is open. Με χάσαν όλοι. Όλοι εύκολα. Ο άλλος κόλλησε και τον Ντοκούμπο για να μην φύγει μπροστά του. Sick reverse layup. Χωρίς φάουλ, Μίτσο, χωρίς φάουλ. Δεν θέλουμε να έχουμε. Πήγαινε στο Γιάννη κατευθείαν. Όχι ρε φάουλ, ρε Γιάννη. Από ποιο που. Τρίτο φάουλ του Γιάννη. 5-4 έχει ο Μίτσο. Εντάξει, μένουν 5,5 λεπτά. Διαφορά στους 8. Αυτή η άμυνα μα βγει. Να κάνουμε. Έβαλε μαζεμένο φόλτ στην αρχή, αλλά έχει σταματήσει στους 20 ο Λεμπρόν και χάνει και μία βολή ακόμα. Έλα. Τι είχα πάτσει στο takeover. Όχι ρε γάμο του, δεν ήθελα. Έλα πάμε. Έλα πάμε. Όχι, καλά το κεφάλι έκανε ο τύπος, ρε. Πάλι. Διαφορά πάλι στους 6. Οπ! Είμαι take over από το Μίτσο. Δύσκολα να με πιάσεις. Θα σε 42. Έλα, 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 εδώ πίεση. Αχ, δεν βγήκε. Ο Λεμπρόν με τον Μίτλετον. Προφανώς το Μίτλετον μπορεί να το κάνει ό,τι θέλει. Α, καλή άμυνα όμως έπαιξε εδώ πέρα. Τελείωσε ο χρόνος. Rebound. Μπράβο, ευτυχώς. Κόνατον το rebound. Μιτσάρας φεύγει μπροστά. Το κάναμε. Διαφορά στους 10. Η άμυνα έχει σπάει κόκαλα. Δεν έχουν ικανούς χειριστές της μπάλας οι Lakers για να ανταπεξέλθουν στην πίεση όλο το γήπεδο που κάνουμε μέχρι τώρα. Οπ. Αλλά έχουν τον LeBron ο οποίος είδε το ξεμαρκάρι στο τρίποντο 45 μοίρες. Μιτσάρας επιτίθεται κατευθείαν στο καλάθι όσο έχει το takeover. Δεν χάνει καθόλου χρόνο. 15 assist. Όλε! Πάρ' το φάουλ, ρε Μιτσάρα. Σιγά να μην δώσουμε φάουλ στον Λεμπρόν σε τέτοια φάση. Το βάλε. Διαφορά στο 7. Το παλεύουν οι Lakers να μείνουν κοντά στο σκορ τα τελευταία 3,5 λεπτά του παιχνιδιού. Ο Μιτσάρας φαίνεται να έχει κουραστεί λίγο. Αλλά βλέπει στη γωνία τον Μίτλετον μόνο του για 3, ο οποίος όμως το χάσε. Γιάννης πήρε το rebound. Ναι! Μπράβο! Σωτήρας! Όχι πέμπτο φάουλ, ρε. Κοίτα από το μαδικό. Time out, time out. Θα ξεκουραστώ και εγώ λιγάκι. Player of the game, Dimitris Karatsos. Okay. Kevin, it's a no-brainer. He's controlled every aspect of this game, and it's just so fun to see a player. Oh, he got some guns on the foul, bro. Φύγαμε. Παίρνει το rebound. Και φέρει στον συνδυασμό μόνο στο Μίτσος. Ό,τι πήγα να κάνω δεν το βάλα όμως, ρε. Όχι φαουλ. Όχι ρε, δεν έκανα κάτι ρε. Όχι Θεέ μου. Για να δούμε τι θα βγει το παιχνίδι. Κοίτα εδώ. Χωρίς εμένα μέσα, διαφορά στους 7. Στους 8, 11, κερδίσαμε, έστω και με μέναν ένα λίπο τα τελευταία 10 δευτερόλεπτα. 5 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, το μάτς έληξε, κερδίσαμε. Δόξα σε ο Θεός. 5 δευτερόλεπτα διαφορά στους 8, δεν κάνει καν επίθεση το Milwaukee.
Παρόλο που έκανα το φάουλ 3,5 λεπτά, 3 λεπτά πριν το τέλος, κέρδισα το ντέρμπι. Μια χαρά. Συνεχίζω να κυνηγάω την πρώτη θέση στην Ανατολή. Οι Lakers δεν είναι καν πρώτη στη Δύση, βέβαια. Καλά πήγε αυτό το match, αυτό το ντέρμπι, ε. Τα καταφέραμε. Τέλεια. Τέλεια!